Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και πάμε Σταύρο να πατήσουμε το γκάζι, γιατί έχουμε στην άλλη άκρη τη τηλεφωνική γραμμή, θα έλεγα. Του Skype. Από το ραδιόφωνο. Ακριβώς. Σε ζάλι ο Ψωμιάδης. Πόσοι δήμαρχοι σήμερα δεν θα κοιμηθούν δυτικά και ανατολικά. Αυτό είναι μεγάλη γιατί αλήθεια. Γιατί ένα comeback Ψωμιάδη καταλαβαίνει τι σημαίνει. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Πάμε όμως να καλησπερίσουμε τον κύριο Σταύρο Κελέτση, βουλευτή Εύρου τη Νέα Δημοκρατία. Κύριε Κελέτση, καλησπέρα και σα ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή τη πρόταση. Καλησπέρα σας και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα και καλή εβδομάδα, κύριε Βουλευτά. Να ξεκινήσουμε την κουβέντα. Επίσης. Το θέμα που μας καίει όλους, μας αφορά όλους, είναι η επίσκεψη Τσαβούσογλου. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ταμείο. Τι αφήνει η επίσκεψη του Μευλούτου Τσαβούσογλου στην Ελλάδα και τι προσδοκούμε εν ώψη της φαινομενικής συνάντησης 14 του Ιουνίου, Κυριάκου Μητσοτάκη, Ταγί Περντογάν. Κοιτάξτε, το ταμείο έχει να κάνει με ποιες ήταν οι προσδοκίες. Αν οι προσδοκίες ήταν υπερβολικά αισιόδοξες και θα έλεγα σε ένα βαθμό εντελώς, πώς να το πω, φιλόδοξες και ιδεαλιστικές, νομίζω κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Εάν οι προσδοκίες ήταν προσγειωμένες και αφορούσαν τη δυνατότητα το να ανοίξουν και πάλι κάποιοι διάβλοι επικοινωνία σε ένα λογικό επίπεδο, νομίζω από αυτής της απόψεως η επίσκεψη αυτή πήγε καλά. Θεωρώ λοιπόν ότι η επίσκεψη μπορεί να κριθεί, βάζοντας την και στη ζυγαριά με την αντίστοιχη επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών του κυρίου Δένδια πριν από λίγο καιρό στην Τουρκία, ναι, ως θετική. Νομίζω ότι η συμπεριφορά της άλλης πλευράς αυτή τη φορά ήταν καλύτερη, θετικότερη, και αυτό επέτρεψε άλλωστε και το γεγονός να προσδοκούμε και μία συνάντηση σε πιο υψηλό επίπεδο, μεταξύ δηλαδή του Πρωθυπουργού της Ελλάδος, του Κυριάκου του Μητσοτάκη, και του Προέδρου Ερντογάν. Θεωρώ λοιπόν ότι η αποτίμηση σε γενικές γραμμές ήταν θετική. Άλλωστε, ξέρετε ότι η πάγια γραμμή της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής είναι να διατηρούμε διάβλους επικοινωνίας με την Τουρκία. Και νομίζω ότι αυτό έγινε σε μεγάλο βαθμό αυτή τη φορά. Βέβαια, αυτό που πληγώνει τον ελληνισμό, κύριε Βουλευτά, και ιδιαίτερα φαντάζομαι εσάς τους Θρακιώτες, είναι οι συνεχείς αναφορές του κυρίου Τσαβούσογλου χτες κατά τη διάρκεια της παραμονής στο Ρωμό Ροδόπης στην τουρκική, κατά την άποψή του, μειονότητα της περιοχής. Τουρκική, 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 το επανέλαβε τρεις φορές στις επισκέψεις του και στο μειονοτικό λύκειο και φυσικά στη συνάντηση με τους ψευτομουφτίδες. Είναι από το 1950, επαναλαμβάνει το τροπάρι αυτό, η τουρκική εξωτερική πολιτική. Θεωρείτε πως αυτό είναι ένα από τα ζητήματα που όση καλή διάθεση και να υπάρχει και από τις δύο πλευρές δεν μπορεί να καταλήξει πουθενά? Ασφαλώς και είναι. Εμείς όμως γνωρίζουμε και διατυμπανίζουμε σε όλους τους τόνους ότι βάσει της συνθήκης της Λοζάνης η μειονότητα στη Θράκη είναι μουσουλμανική, είναι θρησκευτική μειονότητα και όχι τουρκική, και περιλαμβάνει διάφορα στοιχεία και σε κάθε περίπτωση όλοι οι πολίτες αυτοί είναι μουσουλμάνοι Έλληνες πολίτες, και πρέπει δεν να πω ότι στην Θράκη, όπου συμβιώνουμε το χριστιανικό στοιχείο με το μουσουλμανικό, επικρατούν συνθήκες απόλυτης ισονομίας και ισοπολιτείας σύμφωνα με το ελληνικό σύνταγμα και όλους τους χάρτες και τις συνθήκες των ατομικών διεθνών δικαιωμάτων. Επειδή η απάντηση, Χρήστο και κύριε Βουλευτά, στο ζήτημα της Θράκης για μένα είναι η λέξη ανάπτυξη. Είχε συγκροτηθεί αυτή η περίφημη επιτροπή για την ανάταξη της Θράκης με πρόεδρο την κυρία Μπακογιάννη, ναι, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι. Θέλω να μου πείτε, τρέχει αυτή η επιτροπή, έχουμε απτά αποτελέσματα, γιατί μας ενδιαφέρει όλους τους Έλληνες αυτό? Θα σας πω. Η επιτροπή βρίσκεται σε λειτουργία. Μας πήγαν πίσω οι συνθήκες του lockdown και του COVID, της πανδημίας. Ενώ ήταν να τελειώσουμε μέχρι το τέλος του προηγούμενου χρόνου, πήραμε μία πρώτη παράταση και τώρα πήραμε μία δεύτερη παράταση. Η πρώτη ήταν μέχρι τον Απρίλιο, τώρα πήγαμε μέχρι τον Σεπτέμβριο, ακριβώς λόγω των συνθήκων της πανδημίας. Και αυτό γιατί η κυρία Μπακογιάννη και τα μέλη της Επιτροπής ήθελαν να έχουν απευθείας και επισκέψεις
στη Θράκη και συζητήσεις με τους πολίτες, με τους εκπροσώπους των φορέων, με τους θεσμικούς φορείς. Αυτό δεν κατέστη δυνατόν, παρά μία φορά κατάφερε η κυρία Μπακογιάννη να ανεβεί επάνω, μετά ξαναήρθε το lockdown. Θέλει να ανεβεί επάνω από ό,τι μας λέει στην Επιτροπή, μας έχει πει στην Επιτροπή τουλάχιστον άλλες τρεις φορές, να κάνει και άλλες συναντήσεις. Η Επιτροπή όμως πρέπει να πω ότι όλο αυτό το διάστημα εδώ στο κέντρο λειτουργεί. Έχουν δημιουργηθεί δύο υποεπιτροπές. Η μία ασχολείται με τα οικονομικά ζητήματα της ανάπτυξης και η άλλη ασχολείται με τα θεσμικά θέματα. Αυτές οι επιτροπές έχουν κάνει πληθώρα συναντήσεων με φορείς από τη Θράκη αλλά και με αρμόδια και αντίστοιχα υπουργεία. Είμαστε στη φάση της επεξεργασίας των προτάσεων που θα πάρουν και την τελική μορφή ενός πορίσματος που με το κλείσιμο των εργασιών της Επιτροπής θα πάει στην Ολομέλεια και θα πάρει μία μορφή με απόφαση της Ολομέλειας. Άρα λοιπόν ήταν οι συνθήκες της πανδημίας που μας πήγαν πίσω και όχι κάτι άλλο και πιστεύω ότι μέσα στα χρονικά όρια αυτής της παράτασης που πήραμε θα καταφέρουμε το στόχο, ο οποίος είναι να καταθέσουμε αυτό το πόρισμα. Να αλλάξουμε θέμα. Πριν αλλάξουμε λίγο, ναι. Χρήστο, πριν πάμε στην Επιτροπή, επειδή είναι σημαντικό, ιδιαίτερα όσον αφορά στο νομό του Εύρου, Αύγουστος του 2020, ο Κυριάκος Μητσοτάκης βρίσκεται στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, το οποίο γιόρτασε τα 150 χρόνια της λειτουργίας του. Ναι. Εκεί αναφέρθηκε στο ότι η Αλεξανδρούπολη καθίσταται ενεργειακός κόμβος παγκόσμιας εμβέλειας με τις εργασίες για την ολοκλήρωση του τερματικού σταθμού υγροποιημένου φυσικού αερίου. Και μάλιστα είχε θέσει, μπράβο, και μια ημερομηνία πως θα είναι έτοιμο αρχές του 23. Πρώτη ερώτηση, μπορεί να καταστεί η Αλεξανδρούπολη ενεργειακός κόμβος παγκόσμιας εμβέλειας και β' θα είναι έτοιμο το έργο αρχές του 23, γιατί έχουμε και τις καθυστερήσεις με τον COVID. Έτσι δείχνουν τα πράγματα. Και στο πρώτο ερώτημα απαντώ και στο δεύτερο. Πρέπει να σας πω ότι η Αλεξανδρούπολη υπάρχουν πολλές ενδείξεις ότι στο μέλλον θα παίξει ένα σημαντικό ρόλο λόγω της γεωγραφικής της θέσης. Πρέπει να σας πω ότι ήδη βρίσκεται σε εξέλιξη ο διαγωνισμός για την ανάπτυξη του λιμανιού. Ήδη και έχουμε τις προσφορές. Πιστεύω μέχρι το τέλος του χρόνου να έχουμε καταφέρει να έχει προχωρήσει αυτό το project. Τέλος του χρόνου προχωράει. Έχετε δει ότι με διακρατική συμφωνία ένα μέρος του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης χρησιμοποιείται από τις νατοικές δυνάμεις και από τις Ηνωμένες Πολιτείες σαν ένας κόμβος μεταφοράς στρατιωτικού υλικού για στα πλαίσια των νατοικών ασκήσεων και άλλων επιχειρήσεων. Έχει με αυτόν τον τρόπο και αμυντικά θα έλεγα θωρακιστεί η περιοχή και επιπλέον φυσικά οι εργασίες του LNG αλλά και των άλλων αγωγών που περνούν από την Αλεξανδρούπολη προχωρούν κανονικά. Θεωρούμε λοιπόν ότι πράγματι όλα αυτά δείχνουν ότι η Αλεξανδρούπολη στο μέλλον θα είναι ένας κόμβος ενεργειακός αλλά πιστεύω ταυτοχρόνως και οικονομικός και στρατιωτικός. Ωραία, εξαιρετικά. Μακάρι είναι στόχοι. Αναβαθμίζοντας βέβαια την περιοχή και τη θέση της περιοχής με ό,τι αυτό σημαίνει, αντιλαμβάνεστε, σε σχέση με ζητήματα που συζητούσατε στην προηγούμενη σας ενότητα. Ανάπτυξη θέση εργασίας, να μείνει ο κόσμος στον τόπο του και αναπτυχθεί. Μα αυτό το θέλουμε. Και να μείνει ο κόσμος στον τόπο του. Και σε σχέση με τα εθνικά μας θέματα. Και το φυσικά, ότι η Θράκη επιτέλους αρχίζει, ότι η Ελλάδα αρχίζει από τη Θράκη και δεν τελειώνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, ακριβώς, κύριε Βουλευτά, να τα λέμε. Κύριε Κελέτση, ως πρόεδρος της Προανακριτικής Επιτροπής για το ΣΥΡΙΖΑ Channel, θα πω εγώ, για τον Χρήστο τον Γκάλο Γρίτσα, βλέπουμε ότι οι τόνοι της πολιτικής αντιπαράθεσης αρχίζουν και ανεβαίνουν. Τι περιμένετε από την πορεία της προανακριτικής και πώς θεωρείτε ότι αυτό μπορεί να διαταράξει ή να αλλάξει μάλλον και τις ισορροπίες σε πολιτικό επίπεδο? Κοιτάξτε, η Επιτροπή αυτή ανέλαβε ένα έργο που έχει να κάνει με τη συγκεκριμένη υπόθεση. Ναι. Και είπαμε από την αρχή ότι ο στόχος μας είναι η ανάδειξη της αλήθειας. Προχωράμε με τους ρυθμούς αυτούς. Εγώ ως πρόεδρος της Επιτροπής και εκ του θεσμικού μου ρόλου δεν μπορώ να μπω αυτή την ώρα, αντιλαμβάνεστε, δεν μπορώ να μπω στην ουσία της συζήτησης, διότι αυτό σημαίνει ότι αμέσως θα έπρεπε να πάρω θέση από τη μία ή την άλλη πλευρά
για τα όσα διαδραματίζονται μέσα στην Επιτροπή και όσα έχουν κατατεθεί. Αυτό που μπορώ να σας πω ότι είναι ότι οι εργασίες συνεχίζονται κανονικά. Σχεδόν ολοκληρώνουμε τις αύριο έχουμε τις εργασίες μας, αύριο έχουμε έναν μάρτυρα ακόμη που έχει προταθεί από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Ενδεχομένως να εξεταστούν άλλοι ένας-δύο μάρτυρες και τελικώς θα κληθεί ο κύριος Παπάς. Βεβαίως πρέπει να σας πω ότι από τις καταθέσεις έχουν προκύψει στοιχεία, έχουν δημιουργηθεί οι ενδείξεις που θέλει ο νόμος και το Σύνταγμα, αλλά αυτό είναι βέβαια θέμα απόφασης της Επιτροπής, το τι τελικά, γιατί ακόμη είναι σε εξέλιξη οι εργασίες, θα αποφασιστεί. Δεν το ξέρω αυτό, δεν μπορώ να σας το πω. Το αν το πόρισμα θα είναι υπέρ της δίωξης ή κατά, αλλά εν πάση περιπτώσει, μέσα από την κατάθεση των μαρτύρων, μέσα από αυτή τη διαδικασία, πρέπει να σας πω ότι έχουν υπάρξει στοιχεία μέχρι στιγμής που δείχνουν κάποια πράγματα. Κλείνοντας, θα ήθελα και ένα σχόλιο, μια απάντηση στα όσα υποστήριξε η κυρία Τζάκρη για εσάς. Ούτε λίγο ούτε πολύ σας καταγγέλει για κοπτοραπτική και κολάζ, ότι επιλέγετε, βγάζετε λέει, επιλεκτικά κομμάτια από τις τοποθετήσεις των μελών της Επιτροπής και τις καταθέσεις των μαρτύρων. Δεν τον έκανα ακόμα μήνυση, κυρία Τζάκρη, όμως, μόνο ο κύριος Παπάς. Ναι. Μία-μία. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ αυτό που κάνω, τηρώ τον κανονισμό λειτουργίας της Βουλής. Ναι. Διότι η Επιτροπή αυτή είναι λίγο έτσι μια sui generis Επιτροπή, ναι. Αλλά κατά βάση είναι κοινοβουλευτική Επιτροπή. Βάσει του κανονισμού λοιπόν εφαρμόζεται και στην Επιτροπή αυτή, στη λειτουργία της, στη συνεδριάση, στην εκλογή του Προεδρίου της, στη διεύθυνση των εργασιών της, τα πάντα. Εφαρμόζεται ο κανονισμός της Βουλής. Άρα λοιπόν, όταν καλώ εγώ να διευθύνω μια συζήτηση εκεί, εφαρμόζω τον κανονισμό. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Γιατί εγκαλούμε, για να σας το εξηγήσω. Εγώ λοιπόν, τι λέει ο κανονισμός? Ο κανονισμός λέει ότι έρχεται ο μάρτυρας, καταθέτει και ερωτάται κάθε φορά από συγκεκριμένο βουλευτή, ο οποίος έχει το λόγο. Όταν κάποιος πάρει αυθαίρετα το λόγο, πεταχτεί, πει κάτι, ενδεχομένως και μία βρισιά ή μιλήσει υποτιμητικά, αλλά και όχι μόνο, και αυτό να μην πει, να πει κάτι το οποίο δεν είναι ενοχλητικό, εφόσον δεν έχει πάρει το λόγο από τον πρόεδρο, αυτός δεν καταγράφεται. Έτσι λειτουργεί η Βουλή, τι να κάνουμε τώρα. Έτσι λειτουργεί και η Ολομέλεια, έτσι λειτουργούν όλες οι επιτροπές, οι διαρκείς, έτσι λειτουργεί και αυτή. Έρχεται τώρα η πλευρά η άλλη και λέει, όχι, επειδή εδώ κάνετε προανακριτικό έργο, θα πρέπει ό,τι λέγεται εκεί μέσα να καταγράφεται. Λες και όταν γίνεται ανάκριση, διότι είμαι δικηγόρος και έχω συμμετάσχει σε ανακρίσεις πολλές. Ναι. Λες και όταν είσαι δικηγόρος, όταν έχεις ανάκριση, ο γραμματέας δεν γράφει αυτό που καταθέτει ο μάρτυρας, αλλά γράφει οτιδήποτε συμβαίνει μέσα στο ανακριτικό γραφείο ή ό,τι λέει ο κάθε δικηγόρος ή ό,τι λέει ο κάθε παράγοντας. Δεν είναι έτσι. Μάλιστα. Άρα μόνο αν έχει πάρει το λόγο δηλαδή. Αυτό ορίζει ο κανονισμός. Στον κανονισμό το λέω. Ό,τι έχει να κάνει λοιπόν, και σας διαβεβαιώνω γι' αυτό, ό,τι έχει να κάνει με την κατάθεση του μάρτυρα, γιατί εδώ ετέθη ένα ζήτημα για την κατάθεση του μάρτυρα Καλογρίτσα, είναι απολύτως καταγεγραμμένο, στα πρακτικά της Επιτροπής. Μάλιστα. Εγώ δεν κάθομαι να ελέγξω τα πρακτικά λέξη προς λέξη, πώς έγινε η απομαγνητοφώνηση ή όχι. Είναι ο κανονισμός της Βουλής αυτός. Όταν πάρεις αυθαίρετα το λόγο, δεν έχεις το μικρόφωνο. Όταν δεν έχεις το μικρόφωνο, δεν περνάει στο μαγνητόφωνο και άρα δεν καταγράφεται. Αυτή είναι η ιστορία, αυτή είναι η ουσία. Εγώ λοιπόν αυτό που είπα προχθές στην τελευταία συνεδρίαση είναι, ελάτε όσοι αμφισβητείτε, να κάνουμε μια επιτροπή εσωτερική της Επιτροπής μας, από όλες τις παρατάξεις και να καθίσει η Επιτροπή αυτή να ελέγξει αν πράγματι υπήρξαν ή δεν υπήρξαν αλλοιώσεις στα πρακτικά. Κατάλαβα. Από την πλευρά μου σας διαβεβαιώνω ότι δεν υπάρχει καμία παρέμβαση στα πρακτικά, δεν υπάρχει τίποτα που να έχει διαγραφεί από την κατάθεση του μάρτυρα, πλην, να σας πω και αυτό, πλην και να κλείσουμε μιας, με αυτό σας παρακαλώ, μιας περίπτωσης που τη ζήτησε ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυρία Τζάγκρη και ο κύριος και η πλευρά του κυρίου Παπά, που ήταν μία αναφορά του κυρίου Καλογρίτσα, που είχε να κάνει με προσωπικά δεδομένα για τον κύριο Παπά, και είπαν όχι, αυτό να μην γραφτεί, είπε ο κύριος Πολάκης πρώτος, ναι. Ότι αφορά ιατρικά δεδομένα, να μην γραφτεί. Και είπα και εγώ, συμφωνώ να μην γραφτεί. Παρότι αφορούσε την κατάθεση του μάρτυρα και γι' αυτό θα μπορούσε κανείς να μας εγκαλέσει. Αλλά είπαμε ομόφωνα
Και πήρα εγώ την ευθύνη, γιατί την τελική ευθύνη για τα πρακτικά την έχει ο πρόεδρος. Είπα ότι ναι, αφορά προσωπικά δεδομένα, δεν θα ήθελα να αναφέρονται στα πρακτικά. Άρα η μοναδική, επαναλαμβάνω, περίπτωση στην οποία δεν έχει κάτι περιληφθεί είναι η προσωπική αναφορά σε θέματα εντελώς ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων που αφορούσαν τον κύριο Παπά. Τίποτε είστε απόλυτα άλλο, κατανοητός. Όλα τα υπόλοιπα μεταφέρθηκαν όπως ακριβώς υπόθηκαν. Μάλιστα. Κύριε Κελέτση, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας, για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή, για την παρουσία σας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή να είστε καλά. Δύναμη. Να είστε καλά. Γεια σας. Έπρεπε να τον ρωτήσουμε για την Επιτροπή, γιατί ακούγονται και λέγονται πολλά. Θα μας απαντήσει τώρα στα όσα είπε ο κύριος Κελέτσης, ο επόμενος εκλεκτός προσκεκλημένος μας. Είναι ο κύριος Αβραμάκης, Λευτέρης Αβραμάκης, βουλευτής Σερών του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία. Φάρεσε πολύ λίγο. Κοίτα τώρα να δεις. Νομίζω ότι στο θέμα της προανακριτικής κινδυνεύουμε να χάσουμε την ουσία με όλα αυτά. Γιατί και όσα βεβαίως καταλογίζει ο ΣΥΡΙΖΑ έχουν σημασία, όταν δηλαδή βγαίνει ο κύριος Παπάς και λέει στη μήνυσή του δεν είναι δυνατό να σβήνεται και να γράφεται στα πρακτικά, λες και τα πρακτικά είναι το τευτέρι του κυρίου Κελέτση για τα ψώνια. Τα απάντησε ο κύριος Κελέτσης. Ο κανονισμός όμως είναι σαφής. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, αυτός είναι ο κανονισμός. Εγώ γενικά, Χρήστο, θα σου πω κάτι όμως. Αυτή η διαρροή και από τις δυο πλευρές, ένθεν κακήθεν, για μένα είναι πολύ ενοχλητική. Είναι μια επιτροπή η οποία έχει το απόρριτο τέλος. Τι είναι αυτό που τα βγάζουν όλα μπροστά? Τώρα ξέρεις πώς δίνουν τροφή σε εφημερίδες τις δικές τους οι μεν, στις δικές τους οι άλλοι. Και πάει λέγοντας. Και δεν καταλαβαίνουμε, ναι, εγώ δεν το θέλω αυτό. Θέλω να δω τι έγινε, ρε παιδί μου. Να βγει ένα πόρισμα. Ούτως ή άλλως θα βγάλουν δύο πορίσματα. Προφανώς. Όπως γίνεται πάντα. Να ξέρουμε όμως, ρε Χρήστο. Πάμε, ο κόσμος μπερδεύεται. Πάμε λοιπόν να μας δώσει όμως απαντήσεις ο κύριος Αβραμάκης. Η πρώτη ερώτηση δική σου, Σταύρο. Καλησπέρα σας, κύριε Αβραμάκη, από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα. Καλή εβδομάδα. Δεν τον ακούω τον κύριο Αβραμάκη. Είναι καθόλου. Κύριε Αβραμάκη, μας ακούτε? Είστε στον αέρα, κύριε Αβραμάκη. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Αβραμάκη. Να αρχίσουμε από εκεί που μας άφησε ο κύριος Κελέτσης, ο πρόεδρος της Προανακριτικής Επιτροπής για την υπόθεση του Νίκου Παπά. Λέει λοιπόν ο κύριος Κελέτσης, κύριε Αβραμάκη, ότι δεν υπάρχει καμία απολύτως παρέμβασή μου στα πρακτικά, τελεία και παύλα. Σβήσαμε μόνο κάτι το οποίο ζήτησε ο ΣΥΡΙΖΑ όταν έγινε μία αναφορά σε κάποια ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα του κυρίου Παπά. Τώρα, από την άλλη πλευρά, ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Παπάς και η κυρία Τζάκρη καταλογίζουν στον κύριο Κελέτση κοπτοραπτική. Τι λέτε εσείς για όλα αυτά? Κοιτάξτε, εγώ δεν συμμετέχω στην Επιτροπή για να έχω η διαγνώση του τι ακριβώς λέγεται στα πλαίσια της Επιτροπής. Απλά για να έχουμε μια απάντησή σας, είναι το σωστό. Ναι. Αλλά έχοντας πλήρη εικόνα από τους συντρόφους μου και έχοντας ως δεδομένο τη μητήρια αναφορά που κατέθεσε ο Νίκος ο Παπάς, εδώ υπήρχε πραγματικά παρέμβαση και αλλίωση των πρακτικών των συνεδριάσεων της Προανακριτικής Επιτροπής. Μάλιστα. Δηλαδή, ο κύριος Κελέτσης δεν καταστρατήγησε τον κανονισμό και τη λειτουργία της Προανακριτικής και με δικιά του πρωτοβουλία έβγαλα τα πρακτικά της συνεδρίασης συγκεκριμένες δηλώσεις του κ. Καλογρίτσα. Αυτό προκύπτει σύμφωνα με την καταγγελία των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ που συμμετέχουν στην Προανακριτική Επιτροπή και της μητήριας αναφοράς του Νίκου του Παπά. Μάλιστα. Κατανοητό. Κύριε Αβραμάκη, θέλω να θέσω ένα ερώτημα σχετικά με μια δημοσκόπηση που είδε το φως της δημοσιότητας τα τελευταία 24 ώρα. Είναι της Opinion Poll. Η Νέα Δημοκρατία προηγείται με 17,4 μονάδες έναντι του ΣΥΡΙΖΑ. Το 53% λέει ότι η χώρα βρίσκεται στη σωστή κατεύθυνση των ερωτηθέντων. Από τον τρόπο όμως άσκησης αντιπολίτευσης από τον ΣΥΡΙΖΑ, ικανοποιημένο δηλώνει μόνο το 12,1%. Σας προβληματίζει αυτό το γεγονός? Αλλάζει τη σκοπιά, τη θεώρηση του ΣΥΡΙΖΑ για το πώς πρέπει να κινηθεί αντιπολιτευτικά? Κοιτάξτε, οι δημοσκοπήσεις, όπως έχουμε πει, είναι η φωτογραφία της στιγμής. Ναι. Απεικονίζουν μια δεδομένη στιγμή, ναι, το τι πιστεύει η κοινωνία για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή σήμερα στην πολιτική της χώρας. Εγώ δεν αφουγκράζομαι και δεν ασπάζομαι το σύνολο των μετρήσεων που δημοσιοποιούνται αυτό το διάστημα. Mm-hmm. Και σε αντίθεση με αυτό έχω να καταθέσω την μέτρηση που έγινε από το Ευρωβαρόμετρο, το οποίο ήταν για μένα μια τελείως διαφορετική δημοσκόπηση από αυτή που δυστυχώς ή ευτυχώς λαμβάνουν και γίνονται στην Ελλάδα όσον αφορά τις πραγματικές
την αποτύπωση του πραγματικού, το τι συμβαίνει σήμερα στην ελληνική πολιτική σκηνή, στην κοινωνία μας, στην οικονομία μας, και θεωρώ ότι είναι πολύ πιο αξιόπιστη από την όποια μέτρηση που γίνεται από τις συγκεκριμένες εταιρείες, οι οποίες γνωρίζουμε ότι υπάρχουν υπόγειες διαδρομές και σχέσεις με το Μαξίμου και την κυβέρνηση. Μάλιστα. Υπόγειες διαδρομές. Ναι. Σημαντική καταγγελία του κυρίου Αβραμάκη. Ακριβώς. Να θέσω για ένα ακόμα ερώτηση. Εγώ σας λέω ότι υπάρχει σε διαστολή. Αν κάποιος πιστεύει σήμερα στην παρούσα πραγματικότητα που βιώνουμε, οικονομική και κοινωνική και στα πλαίσια της πανδημίας, ότι η Νέα Δημοκρατία μπορεί να έχει μια διαφορά της τάξης των 17-18 μονάδων και κυρίως ότι οι Έλληνες πολίτες μπορεί να είναι ευχαριστημένοι από το σύνολο της πολιτικής που ασκεί, εγώ το θέτω στο τραπέζι ως προβληματισμό και για μας εδώ στην ομίγυρη και στο πάνελ, αλλά πολύ περισσότερο για τον κόσμο τον οποίο μας ακούει. Φυσικά, μάλιστα. Φυσικά. Ένα ακόμα ερώτημα που θέλω να θέσω, Σταύρο, στον κύριο Αβραμάκη είναι το εξής. Διαβάζω σήμερα στην Εφημερίδα των Συντακτών για την προσχώρηση του πρώην βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, του κυρίου Κεδίκογλου. Γράφει η Εφημερίδα των Συντακτών: «Στον ΣΥΡΙΖΑ είστε λωστοφάγοι». Δεδομένου ότι ο κύριος Κεδίκογλου τον Ιούλιο του 2013 ως υφυπουργός παιδείας είχε θέσει σε διαθεσιμότητα 2.000 εκπαιδευτικούς, 46 ειδικοτήτων. Και σήμερα θα εντάσσεται και αυτός στο δυναμικό το δικό σας. Αυτό είναι ένα γεγονός. Γιατί είναι καταγεγραμμένο όσον αφορά την άσκηση της πολιτικής τη συγκεκριμένη περίοδο που αναφέρεστε, ναι, ασκώντας μια αποθέση ευθύνης ο κύριος Κεδίκογλου. Αυτό σε σχέση με το σήμερα διαφοροποιείται, γιατί πραγματικά έχει λύσει πολύ νερό στα βλάκι. Αυτά τα 2,5 χρόνια της διακυβέρνησης της χώρας από την Δημοκρατία έχουν οδηγήσει τη χώρα πολύ πίσω σε πολλά επίπεδα. Και εκτιμώ και πιστεύω ότι η κίνηση αυτή έχει ζυγιστεί πολιτικά, κυρίως από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, τον Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος ήρθε σε επαφή μαζί του στα πλαίσια της εξέλιξης του κόμματος, του μετασχηματισμού της σε μια μεγάλη κεντρική προοδευτική παράταξη, την οποία θα εκφράσει στον κόσμο της κεντροαριστεράς τα μεσαία και κοινωνικά στρώματα. Αξιολογείται. Εκτιμώ και πιστεύω όμως σε αυτή τη μάχη με τη χειρότερη δεξιά της μεταπολίτευσης, και μιλάω για την Νέα Δημοκρατία του κυρίου Κυριάκου Μητσοτάκη, η οποία είναι ένα μείγμα νεοφιλελευθερισμού και ακροδεξιάς, δεν περισσεύει κανείς. Άρα περασμένα ξεχασμένα. Αν ο κύριος Κεδίκογλου έχει αναλογιστεί το λάθος που μπορεί να διέπραξε συγκεκριμένη στιγμή στα πλαίσια άσκησης πολιτικής, μια συγκεκριμένη πολιτική της κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου, και σε μια διορθωτική πορεία σήμερα συστρατεύεται με τις δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ στην προσπάθεια να απαλλαγεί χώρα από την Νέα Δημοκρατία του Κυριάκου Μητσοτάκη και από τον μητσοτακισμό, όπως χαρακτηριστικά λέμε εμείς τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, ναι, καλοδεχούμενος όπως και κάθε στέλεχος, το οποίο αναγνωρίζει ίσως ότι μπορεί σε μια πορεία να έχει κάνει και λάθος επιλογές στα πλαίσια ευθύνης άσκησης πολιτικής εξουσίας. Μάλιστα. Να περάσουμε, Χρήστο, στις προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ για την επόμενη μέρα. Δηλαδή, καταρχάς, κύριε Αβγενάκη, συμφωνείτε. Με συγχωρείτε, κύριε Αβραμάκη. Μην με ξαναπείτε Αβγενάκη, το θεωρώ προσβολή. Να ξέρετε. Με συγχωρείτε, λοιπόν. Να ρωτήσω, οι πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης μπορούν να αποτελέσουν το χρυσό διαβατήριο για μια επόμενη καλύτερη μέρα στην Ελλάδα? Ναι. Θεωρώ ότι το σύνολο των χρημάτων που θα στρέψουν στα επόμενα χρόνια, είτε μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης, μέσω του ΕΣΠΑ, στο Δημοσιονομικό Πρόγραμμα 22-27, θεωρώ ότι αυτά τα 32 δις, 70 στο σύνολο, μέχρι, σας είπα, ένα χρονικό ορίζοντα, το οποίο ξεπερνά τα συνταγματικά όρια διακυβέρνησης της χώρας από την Νέα Δημοκρατία. Ναι, είναι αρκετά τα οποία, αν αξιοποιηθούν στη σωστή κατεύθυνση, πιστεύω ότι μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν στην κατεύθυνση στήριξη ελληνικής οικονομίας, ελληνικής κοινωνίας και στην ανάπτυξη της χώρας. Δυστυχώς όμως, όπως η κυβέρνηση το αντιλαμβάνεται, μέσω του σχεδίου Πισαρίδη και μέσω των ανακοινώσεων που έκανε τουλάχιστον στη Βουλή ο κ. Σκυλακάκης, δεν κινείται σε αυτή την κατεύθυνση. Γιατί δυστυχώς μας φέρνει ένα κομμάτι του προγράμματος που πρότεινε η ίδια στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στην Ευρώπη όσον αφορά το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο δεν προέκυψε από καμία διαβούλευση με τους θεσμοθετημένους φορείς, επιστημονικούς, κοινωνικούς, δεν προήλθε από προϊόν συνεργασίας και τη δυνατότητα συνένεσης με κόμματα, με περιφέρειες, δήμους, οικονομικά επιμελητήρια, τεχνικά επιμελητήρια, που θα μπορούσαν να συμβάλλουν με την πρώτη της προτάσεις στην κατεύθυνση αξιοποίησης όλων αυτών των πόρων. Βλέπουμε ότι στη συνολική του μορφή, όπως μας ήρθε, είναι κατά βάση αθηνοκεντρικό και συγκεντρωτικό. Δεν αντιμετωπίζει τις περιφερειακές ανισότητες και δεν δίνει λύση σε διαχρονικά προβλήματα της περιφέρειας της χώρας. Δυστυχώς,
δεν είναι στην κατεύθυνση στήριξης της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, που για μας είναι το ζητούμενο. Το σύνολο των χρημάτων θα περάσει μέσω τραπεζικού συστήματος και όλοι καταλαβαίνετε και αντιλαμβάνεστε τις προϋποθέσεις και τους όρους που θέτει το τραπεζικό σύστημα όσον αφορά τη δανειοδότηση και τη δυνατότητα χρηματοδότησης μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων, οι οποίες εκ προημίου ένα 90% αυτών θα μείνουν εκτός στήριξης. Άρα καταλαβαίνετε ότι σε αυτό το πλαίσιο που η κυβέρνηση θέτει τη διαχείριση των χρημάτων του Ταμείου Ανάκαμψης και του ΕΣΠΑ, εμάς δεν μας βρίσκει σύμφωνος και θεωρούμε ότι είναι σε λάθος κατεύθυνση στην αντιμετώπιση των δαρθρωτικών προβλημάτων της ελληνικής κοινωνίας και οικονομίας. Εκτιμώ ότι η φιλοσοφία της κυβέρνησης στα πλαίσια του νεοφιλελευθερισμού είναι να δημιουργήσει μια μεταρρύθμιση της οικονομίας υπέρ μιας οικονομικής ολιγαρχίας, στηρίζοντας συγκεκριμένες εγχώριες και πολυεθνικές εταιρείες, μεγάλες, και όχι το βασικό ιστό της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, που είναι η ραχοκαλιά και ήταν της ελληνικής οικονομίας. Το δικό σας το πρόγραμμα, το Ελλάδα Plus, που παρουσίασε πριν μερικές ημέρες ο Αλέξης Τσίπρας, ποιοι είναι εν συντομία οι βασικοί του άξονες, τι απαντάτε δηλαδή στο κακό κατά την εκτίμησή σας προγραμματισμό της κυβέρνησης? Εμείς μέσα από το πρόγραμμα Ελλάδα Plus είπαμε θέλουμε να στηρίξουμε το κοινωνικό κράτος, την κοινωνική συνοχή, να στηρίξουμε τις ευπαθείς ευάλωτες κοινωνικές ομάδες και όλων εκείνων τον κόσμο στα πλαίσια των μνημονίων και γενικότερα της δημοσιονομικής κρίσης που προηγήθηκε, αλλά και της οικονομικής κρίσης που ζούμε, πλήρωσε υψηλό τίμημα στην τσέπη και στο βιωτικό του επίπεδο. Να στηρίξουμε τη δημόσια υγεία, γενικότερα τις δημόσιες δομές. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο είπαμε ότι πρέπει να υπάρξει μια επανεκκίνηση της οικονομίας με μεγάλη απαλήφη του ιδιωτικού χρέους που δημιουργήθηκε τουλάχιστον στα 2 χρόνια της πανδημίας για τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα και τα νοικοκυριά, και να στηριχθεί έμπρακτα, σας είπα, και το ελληνικό νοικοκυριό και η ελληνική οικονομία, αλλά και η ελληνική περιφέρεια, στην κατεύθυνση να δημιουργήσουμε εκείνες τις προϋποθέσεις ουσιαστικής ανάκαμψης και ανάπτυξης της χώρας. Κύριε Αβραμάκη, μπορούμε να το ποσοτικοποιήσουμε? Τι εννοώ με αυτό? Ο ΣΑ προβλέπει για την Ελλάδα ανάπτυξη 3,8% το 2021, 5% για το 2022, σύμφωνα με το κυβερνητικό σχέδιο. Με το δικό σας σχέδιο, γιατί ποσοστά ανάπτυξης μιλούμε? Κοιτάξτε, τώρα να βάλουμε κάτω ποσά τι λέει ο ΣΑ. Κοιτάξτε, εγώ βάζω πρακτικά δεδομένα. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ άφησε προερχόμενη από μια διακυβέρνηση τετραετή εν μέσω μνημονίων, τουλάχιστον από το 2018, όταν κατάφεραμε και βγήκαμε στο ξέφωτο από τα μνημόνια και επιτέλους είχαμε τη δυνατότητα να ζητήσουμε την αδειονότηση μέσω των εντόκων γραμματείων που ζητήσαμε από την Ευρώπη να στηριχθεί η ελληνική οικονομία. Άρα καταλαβαίνετε ότι αφήνοντας μια οικονομία με 12 τρίμηνα συνεχούς ανάπτυξης, είχαμε βάλει το πρόσημό μας και τη σφραγίδα μας στην οικονομία της χώρας. Η Νέα Δημοκρατία με το πανέλαβε τη διακυβέρνηση της χώρας και πριν προκύψει και ενσκύψει η πανδημία και η υγειονομική κρίση, δυστυχώς μπήκαμε σε αρνητικούς ρυθμούς ανάπτυξης. Σήμερα έχουμε μια ύφεση που τρέχει με 9, κάτι, ξεπεράσει το 10% εκτιμούμε, με μια ενεργία που καλπάζει στο 18%, με ένα δημόσιο χρέος που θα ξεπεράσει το 215-220% μέσα στο 2021. Άρα καταλαβαίνετε πόσο δυσίωνες είναι οι προοπτικές και πόσο η Νέα Δημοκρατία δυστυχώς δεν συνέβαλε, παρόλο που ήδη απεγκλειζόταν νέες θέσεις εργασίας, καλύτερο ποιοτικό επίπεδο για τους Έλληνες πολίτες, στην κατεύθυνση πραγματικά να δώσει μια προοπτική στην ελληνική οικονομία και στην ελληνική κοινωνία. Κύριε Βουλευτά, άρα, μου, για να μιλήσουμε με μετριοπαθείς υπολογισμούς, είτε το ΑΣΑ, εγώ ξέρω ότι σε αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μία στις 3 επιχειρήσεις, βάσει της μελέτης του Ινστιτούτου του ΙΝΕ, της ΓΕΣΕΒΕ, ενδέχεται να κλείσουμε στο 21. Με ενδεχόμενο να χαθούν άλλες 400.000 θέσεις εργασίας. Ο ΣΥΡΙΖΑ έβγαλε αξιόπιστα την Ελλάδα τα μνημόνια και την πήγε στις αγορές και τη δυνατότητα να δει με πιο θετικό μάτι την επόμενη μέρα. Άφησε ένα μαξιλαράκι 37 δις αυτή την κυβέρνηση για να μπορεί να διαχειριστεί στα πλαίσια της υγειονομικής και οικονομικής κρίσης. Και εκτιμώ το πρόσημο και σε αυτό το κομμάτι είναι θετικό για την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, σε αντίθεση με τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, που δυστυχώς έχει περάσει κάτω από τον πήχη σε όλη την πολιτική της. Εσείς, με την εμπειρία σας, με αυτά που ακούτε και στις Σέρες και στην Αθήνα και παντού, μπαίνουμε. Καταρχάς, αύριο, καλό μήνα, τέρμα πτωχευτικός κώδικας, αρχίζουν άλλα τώρα. Και φοβάστε... Όχι, θα ισχύει ο νέος πτωχευτικός κώδικας. Ο νέος πτωχευτικός κώδικας αφήνει πολλούς ξεγρέμαστους, κύριε Αυτό ακριβώς λέμε.
Ένα αυτό. Και να, για να κλείσω την ερώτηση, έχουμε οι πιο πολλοί τώρα μεταξύ μας φοβούνται ένα πολύ κακό χειμώνα. Τι θα γίνει δηλαδή από 1η Γενάρη, όταν θα αρχίσουμε να πρέπει να επιστρέψουμε τις επιστρεπτές προκαταβολές, όταν δηλαδή η οικονομία θα πρέπει να δουλέψει χωρίς όμως πλάτες, τις όποιες πλάτες μπόρεσε ή τέλος πάντων έδωσε η κυβέρνηση. Άρα φοβάστε καυτούς μήνες και δεν εννοώ από άποψη θερμοκρασίας. Ναι, έτσι ακριβώς είναι όπως το αποτυπώνετε και το λέτε. Γιατί ακριβώς έχουμε την έναρξη του νέου πτωχευτικού κώδικα που ψήφισε η κυβέρνηση της Δημοκρατίας, στην οποία στην ουσία ρευστοποιεί το σύνολο της κινητής και ακίνητης περιουσίας των Ελλήνων πολιτών για αυτούς που έχουν λήξει πρόθεσμες οφειλές και δεν έχουν μπει σε ρύθμιση. Άρα, καταλαβαίνετε ότι το οποίο διαγράφεται πολύ άσχημο, είτε αφορά τους πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας, ή σας είπα το σύνολο της περιουσίας που μπορεί να έχει ένας πολίτης που μπορεί να χρωστά το δημόσιο, σε ασφαλιστικά ταμεία, σε τράπεζες γενικότερα. Εκτιμώ και πιστεύω ότι η επόμενη μέρα, όπως σας είπα, στο επιχειρήν αλλά και στην πραγματική οικονομία είναι πολύ δύσκολη όσον αφορά την προοπτική της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας και κατά βάση της πολύ μικρής επιχειρηματικότητας των ελληνικών επιχειρήσεων. Καταλαβαίνετε ότι γι' αυτό ακριβώς προτείναμε και στα πλαίσια επανεκκίνησης οικονομίας αλλά και στο πρόγραμμά μας για το Ελλάδα ΣΥΝ, για το Ταμείο Ανάκαμψης, τη στήριξη της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας και των ελληνικών οικοκυριών. Γι' αυτό ζητήσαμε αφομοίωση του ιδιωτικού χρέους σε ένα ποσοστό 60% και τη δυνατότητα ρυθμίσεων μέχρι 120 δόσεις στη δυνατότητα αποπληρωμής των χρεών που έχουν δημιουργηθεί είτε σε φορείς του δημοσίου, είτε σε τράπεζες, μιας bad bank, είτε στο δημόσιο. Ορίστε. Και τη δημιουργία μιας bad bank. Το αυτό είναι δημιουργημένο και μέσω της αναπτυξιακής τράπεζας που θα μπορούσε να είναι σε αυτή την κρίση ένα πραγματικά εργαλείο αντιμετώπισης και των προβλημάτων που προκύπτουν για την μικρομεσαία επιχειρηματικότητα αλλά και των ελληνικών οικοκυριών. Ναι, είναι ένα δυσίωνο δύσκολο το μέλλον και η επόμενη μέρα, ειδικά ο χειμώνας. Θεωρώ το αναλογίζεται και το καταλαβαίνει, το αντιλαμβάνεται η κυβέρνηση. Περιμένουμε τις πρωτοβουλίες της σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί σας είπα ότι η επόμενη μέρα θα είναι μια δύσκολη μέρα, όσο αισιόδοξοι μπορούν να είμαστε και να θέλουμε να βλέπουμε το ποτήρι μισογεμάτο. Θα τα λέμε, κύριε βουλευτά. Θα τα λέμε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ για το βήμα που μου δώσετε. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Προτού κλείσουμε, επέτρεψέ με να πω κάτι. Παρακαλώ. Θα σε ακούσω με πολύ προσοχή. Είναι πολύ εύκολο για όλους να λένε τα υπέρ και τα κατά της δικής σου επιχειρηματολογίας. Όταν όμως φτάνουμε στην ώρα του αποτελέσματος, η ερώτηση είναι απλή. Με το ένα πρόγραμμα έχεις ανάπτυξη 3,8 το 21, 5% για το 22. Ναι. Εκτίμηση, ανάλυση, δεδομένα. Με το άλλο πρόγραμμα, τι έχεις? Απάντηση, έχω κάνει το ερώτημα 3 φορές. Το έχω παρατηρήσει. Απάντηση δεν έχω πάρει. Βέβαια, να σου δώσω εγώ μια απάντηση. Στη χώρα αυτή από εκτιμήσεις, προβλέψεις κτλ. Είχαμε στο παρελθόν πολλές και δεν πέσαν όλες μέσα. Θέλω αυτή να πέσει μέσα. Προς Θεού, δεν βάζουμε αλίμονο. Ποιος δεν θέλει το καλό της χώρας. Για μένα, θα σταθώ σε κάτι άλλο. Αυτός ο αντιμητσοτακισμός και αυτό το αντιδεξιό μέτωπο το οποίο προσπαθεί να συγκροτήσει ο ΣΥΡΙΖΑ θυμίζει συνθήματα της δεκαετίας αρχές του 80. Να φύγει κακιά δεξιά έτσι. Και έτσι. Τα γνωστά. Ναι, αλλά δεν είμαστε πλέον στις αρχές του 80. Το λένε και οι ίδιοι ότι έχουν αλλάξει εποχές, αλλά κρατούν τα ίδια παροχημένα συνθήματα. Οι ίδιοι δεν έχουν Νομίζω αλλάξει. Ότι στο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να το πάρουν λίγο αλλιώς. Γιατί αν συνεχίσουν να το βλέπουν έτσι, τα νούμερα, εγώ σου λέω δεν είναι 17% η διαφορά. Όμως παραμένει διψήφια. Το 12,1% των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι δεν πάμε καλά. Το είχες πει την προηγούμενη εκπομπή. Πρόεδρε, δεν αρέσουν. Δεν αρέσουν. Και βέβαια ξέρουν στο ΣΥΡΙΖΑ ότι αν φύγει ο Τσίπρας, που είναι ο μόνος που τους κρατά ενωμένους, τελείωσαν, επιστροφή στο 3% το περήφανο. Έτσι. Ναι, αλλά πρέπει κάτι να κάνουν. Πιστεύω πως η επόμενη μέρα, λίγο που διάβασα τον κυριακάτικο τύπο, θα είναι μέρα πλήρους επίθεσης από το ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί θα πάει γιατί αυτό ξέρουν να κάνουν. Και ίσως αξιοποίηση του πεζοδρομίου. Ό,τι δηλαδή είδαμε μέσα στην καραντίνα. Δεν τραβάει πλέον, Σταύρο. Δεν ξέρω. Δεν έχουν και πολλές λύσεις. Δεν τραβάει. Γι' αυτό γυρίζουν τώρα το αφήγημα αλλιώς. Θα σας ταράξουμε, λέει, στον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Ναι, στην νομιμότητα που έλεγε Εντάξει. παλιότερα, ναι. Εντάξει. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτή ακριβώς η αδυναμία του ΣΥΡΙΖΑ για μένα κάνει πιο αλαζονική τη Νέα Δημοκρατία.
Και εδώ είναι το πρόβλημα της Νέας Δημοκρατίας ακριβώς, ότι δεν έχει ισχυρή αντιπολίτευση για να γίνει ακόμα καλύτερη. Δηλαδή είναι παναπαυμένη, ρε Χρήστο. Όταν δεν έχεις αντίπαλο, ναι, δεν γίνεσαι καλύτερος. Μου δίνεις πάσα, την κρατάω, νομίζω, για την Παρασκευή. Ναι, γιατί ο Δημήτρης Σοντάκης είναι έτοιμος να μπει στο στούντιο. Τον αγαπούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Ραντεβού τη Δευτέρα, την ίδια ώρα. Δευτέρα, Παρασκευή. Δευτέρα, Παρασκευή. Ένα μυαλό χειμώνα καλοκαίρι. Παρασκευή, την ίδια ώρα. Εδώ, Άτλας τηλεόραση. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.